Τι να κάνεις, μαλάκας. Έλα ρε μαγκά. Ψεράκι με αυτό. Ζαργός είναι. Νομίζω ζαργό. Τι πες? Κάτσε να τη γυρίσω την πάρκη. Αυτά τα μαζεύει. Δεν τα μάζευα μέχρι τώρα. Καλά. Απλά. Να φέρω μια σακουλίτσα εδώ. Όχι, άστα εκεί τώρα και εδώ το. Πώς θα... Ξέρεις τι. Ζαργουδάκια, δεν ξέρω εγώ τι να σου πω. Εγώ να σου πω περίμενα μεγαλύτερα, αλλά τέλος πάντων. Για που το έχει πιάσει καλά. Είναι λιτρή, το ξέρει. Να κάνω τίποτα. Τι να κάνεις, Εκεί με το τιμόνι. δεν χρειάζεται. Μην τα πετάς. Δεν είναι, αυτό ήταν... Όχι, αν δεν φτάνουνε καμία. Να συμπληρώσω καμιά φορά, γιατί υποτίθεται σήμερα πήρα πιο πολλές μάνες και στο τέλος δεν ήταν μικρές. Είναι καμιά ώρα το μάζο. Πρέπει. Αν δεν είχε κανένα σκάλωμα. Φεύγει ο κόλλος. Εντάξει. Καμιά φορά μην νομίζω το μεγάλο δόλωμα. Τα μικρά ψάρια δεν το... Ναι, τρώνε γύρω γύρω. Το λιστρίνι. Ναι. Ευτυχώς που ακούσε ο αέρας. Αυτή είναι που πετάξω. Τι πέταμα. Να σε τσιμπήσει αυτή. Τι είναι αυτό? Σκορπίνα. Είναι μαλακή, έχει τέτοιο τον κάθε πίσω σε γαμάει. Δεν τρώγεται. Για σούπα είναι, αλλά... Για σούπα είναι.
Αυτό τι είναι. Α, το ίδιο στο μαλά. Είναι διαφορετικά εδώ. Καλά πάμε. Δηλαδή θα θέλεις πιο μεγάλες, Ναι. Ναι, θα ήθελα πιο μεγάλα. Για να μπορείς να τα πουλήσεις, Όχι ρε. Έχουν κόκαλα να μαλάει τα μικρά. Σιγά. Μη σου πάνε. Αν το πιάσεις. Σκορπίνα. Όχι, κάπως αλλιώς είναι. Πάει και τα γκίτσου δηλαδή. Δεν κάνω. Από να το πιάσω.